Η πίστα εδώ και 7 μήνες έχει κλείσει διότι έκαναν αναστολή της αδείας. Είχαμε μπλεχτεί με τα δικαστήρια, η Λάμψη μαζί μας. Κερδιθήκαν τα δικαστήρια, βγήκε η απόφαση το Φλεβάρι ότι κερδίσαμε τα δικαστήρια και από τότε μετά από 1 μήνα ακριβώς, 28 Μαρτίου, ήρθα εδώ και βρήκα ένα τυχοκόλλημα ότι η άδεια της πίστας αναστέλλεται επαόριστον για να κάνουν δουλειές μέσα στην πίστα. Δουλειές μέσα στην πίστα δεν έχουν γίνει όσοι και τώρα. Περάσαν 7 μήνες και δεν ξέρω σε τι σημείο, δηλαδή τι θα γίνει από εδώ και πέρα με το Συμβούλιο, τι θα αποφασίσουν και τι θα κάνουν. Έχω κάνει εγώ μία κίνηση τώρα, έχω μαζέψει υπογραφές, έχω μαζέψει 47 υπογραφές για να μπορέσω να καλέσω τα μέλη να κάνουμε γενική συνέλευση με θέματα γιατί είναι ακόμα κλειστή η πίστα, γιατί απαξιώθηκε η πίστα και δεν κάναν αγώνες φέτος καθόλου, γιατί χάσαν και λεφτά, γιατί αν κάναν αγώνες μέσα στην πίστα αυτή όπως είχαμε παλιά, χάσαν 7-8 χιλιάρικα και μόνο για να τιμωρήσουν εμάς, για να μην έχουμε δουλειά εμείς. Μάζεψα τις υπογραφές, τις έχω στείλει σήμερα και όλα, 6 του μηνός νομίζω είναι σήμερα, τις έχω στείλει σήμερα στη γραμματεία της ΛΑΜΣ. Αυτοί πρέπει μέσα σε 10 μέρες να συνεδριάσουν και σε 1 μήνα τώρα να καλέσουν γενική συνέλευση και να συζητήσουμε αυτά τα θέματα, γιατί είναι κλειστή η πίστα, γιατί απαξιώθηκε η πίστα και δεν κάναν αγώνες, για τη διαγραφή μελών, γιατί κάναν διαγραφή οι μέλη τα οποία πρέπει πρώτα οι διαγραφές γίνονται από τις γενικές συνελεύσεις, και το τελευταίο θέμα είναι και να μπορέσουμε να προκηρύξουμε εκλογές. Να δούμε τι θα γίνει. Γιατί με αυτή την κατάσταση που πάει η πίστα, όσο η Λάμψη έχει βρεθεί στον Αδύρ. Έχουμε κουραστεί ένα μαγαζί να είναι 7 μήνες κλειστό. Πιστεύω ότι έχουν καταλάβει και τα άλλα μέλη του τι γίνεται, γιατί η πίστα έπρεπε να ανοίξει. Δεν ξέρω πού αποσκοπούν πλέον. Εντάξει, ήθελαν να μας καταστρέψουν οικονομικά, πιστεύοντας ότι θα τα αφήσουμε το μαγαζί και θα φύγουμε. Δεν ξέρω τι αποσκοπούν. Έχουμε έρθει 4 φορές στη συμφωνία, μας στέλνουν ότι θα κάνουμε να έρθουμε στη συμφωνία, μας στέλνουν προσφορά, τους στέλνουμε αντιπροσφορά και αυτό πάει και λέγοντας. Τώρα τελευταία αντιπροσφορά έγινε μέσα στο Σεπτέμβριο και ακόμα δεν μας απαντήσαν, και γι' αυτό αποφάσισα εγώ να κάνω αυτό το πράγμα, να μαζέψω υπογραφές από όλα τα μέλη. Είναι 47 τακτοποιημένα μέλη οικονομικά, το οποίο και έκανα με θέμα να μπορέσουμε να προκηρύξουμε γενική συνέλευση, έκτακτη γενική συνέλευση με θέματα αυτά.